50 λεπτά έχουμε χρόνο. Θα κάνουν τίποτα. 50 λεπτά υπόλοιπο. Τώρα τραβούχτεν. Είναι πολύ ψηλά. Το πεσό θα πάρουμε. Έλα ταχυδρόμοι, Δεν μπορώ να πάρω κάνω κανένα zoom έτσι. Σιγά μην φαίνεται τίποτα. Έχει και τα συννεφάκια πάνω. Μόνο ανεβαστικό αέρα, αλλιώς δεν πετάνε. Μόνο ανεβαστικό αέρα. Έλα. Δείξε. Καραμπέρις αριστερή. Τώρα θα φυσήξει. Αφήστε τα, Τώρα φυσάει ρε γάμο του Παναχάκη του. Αυτός είναι πάλι ρε. Καραμπέρις αριστερή. Άστα. Όμπο. Ούρε! Αυτή ήτανε? Καραμπέρα. Γιατί εκεί ρε? Μπράβο ρε. Μπράβο ρε θηρίο. Παλιός. Πόσα, καμιά 30 είναι? Οχ. Άστα. Ποιος εσύ? Μπράβο ρε. Αυτός είναι. Ναι ρε. Ναι, το σούλοπο αυτού νου. Με τη μαύρη εδώ. Όχι. Τι είναι αυτό ρε? Δεν είναι περιστέρι. Αλλά 30-40 92 50 ιστερνά που λένε. 40 ιστερνά και 50 πρώτη πρώιμα. Θεό είναι. Τώρα θα έρθουν για αυτά. Μπράβο κόκκινο. Κι άλλο. Μισός. Μελιά μεγάλη. Μαύρος. Πάω ξαπάρεις. Έχει πράγμα ακόμα. Εφαρμόζουμε το σύστημα 1-1-1-1-1 μέχρι τα 92. Όχι 92-0-0. Ωραίος. Κι άλλα, χαμός. Εκείνο το καραπέρι που έπεσε εκεί ήρθε.
Δεν έπεσε ένα καραμπέρικο εκεί. Έχει μερικά ακόμα. Ένα από το Θεό κόβεται. Για να δούμε ποιο ήταν. Τα τρύπησε όλα και έρχεται. Έλα. Έτσι κοστάται. Αυτό το γκρίζο. Ο πράσινος πρέπει να είναι, ρε. Μελιά καρκανάτσα, μαλάκα. Το καραμπεράκι. Κάτσα από όπου έξω. Μια μου τα προβατά μου πάλι. Οπα! Αυτός ήταν. Άρρωστος. Κι άλλα. Πολλάρφο. Ρε κολοπρόβατα ρε μαλάκα. Μια φορά να είχαμε ένα βίντεο ήσυχο ρε. Σώπα ρε θείο. Μαλάκας πάλι. Αέρας. Να κλείσουμε με το σουλουπά. Α, κατέβηκε ο μαλάκας, δεν τον είδαμε. Να του. Πατ. Άλλος δεν είναι.